Το κράτος που μας περιμένει και τον ακούμε. Ακριβώς κύριε Νίκο, όλο το παιχνίδι στη Νέα Φιλαδέλφια παίχτηκε σε δύο λεπτά, θα λέγαμε, στο 34ο και στο 35ο. 34ο λεπτό και ο πατρινός διαιτητής, ο κύριος Σακελαρίου, οπωσδήποτε λάθεψε. Έμπαινε ο Κόλεφ, έβγαινε ο Ατματζίδης, η μπάλα ήταν διεκδικούμενη. Θεώρησε ότι είχε πρόθεση ο τερματοφύλακας της ΑΕΚ. Η προσωπική μου άποψη είναι διαφορετική. Εάν όμως ο τερματοφύλακας της ΑΕΚ είχε πρόθεση, οπότε καταλογίστηκε το πέναλτι όπως και όντως καταλογίστηκε από τον πατρινό διαιτητή, θα έπρεπε να του δείξει και κόκκινη κάρτα αφού ήταν τελευταίος παίκτης. Δεν τόλμησε να το κάνει. Άρα είτε οπωσδήποτε υπάρχει λάθος, είτε λάθος στην υπόδειξη του πέναλτι, είτε λάθος στην μη αποβολή του τερματοφύλακα της Ένωσης. Τέλος πάντων, ο Δεσσαϊκός ισοφάρισε σε εκείνο το σημείο σε 1-1, η ΑΕΚ όμως αντέδρασε στο αμέσως επόμενο λεπτό, στο 35ο. Το φάουλ από το Σαβεύσκι, κεφαλιά του Μανολάτου, φυσικού αρχηγού της Ένωσης, και ΑΕΚ μπροστά και πάλι στο σκορ. Ο Μανολάς πήγε αμέσως πάνω στον διαιτητή, φάνηκε κάτι να του λέει. Ο κύριος Σακελαρίου δεν έδωσε σημασία, όμως δεν μπόρεσε να μην δείξει σημασία, να μην δώσει σημασία και στον Σαμπανάτζοβιτς, που πιο προκλητικός από τον Μανολά πήγε πάνω του, του έκανε και μια χειρονομία. Είδε την κόκκινη κάρτα ο Βόσνιος Μουσουλμάνος της ΑΕΚ. Από το 35ο λοιπόν η Ένωση με 10 παίκτες. Όμως αυτό δεν την επηρέασε καθόλου. Σοβαρή, ψύχρεμη, όπως ταιριάζει σε όλες τις μεγάλες ομάδες, στο δεύτερο ημίχρονο παίζοντας έξυπνο και απλό ποδόσφαιρο, όχι μόνο διατήρησε το 2-1, αλλά αύξησε και το δείκτη του σκορ. Τελικό αποτέλεσμα 4-1. Ο Δεσσαϊκός στο δεύτερο ημίχρονο πίεσε, απλά όμως πίεσε, είχε την εδαφική περιοχή, κέρδισε 4 κόρνερ. Από εκεί και πέρα ουδέν η ομάδα του Τέλι Μπατάκη που επέστρεψε στις ήττες. Να δούμε λοιπόν πώς διαμορφώθηκε το τελικό 4-1 σε Νέα Φιλαδέλφεια μεταξύ της ΑΕΚ και του Δεσσαϊκού. Κασάπης πάντα. Πάει να βρει τον Δημητριάδη, από την κόντρα αποφελεί το ίδιος ο Κασάπης. Έπαιξε το 1-2 με τον Δημητριάδη, πλασάρι και το 1-0 για την Ένωση στο 16ο λεπτό. Ήταν μια επιθετική προσπάθεια που ξεκίνησε από τον Μιχάλη Κασάπη. Πήγε να αλλάξει με τον Δημητριάδη, έγινε η κόντρα, αποφελήθηκε ο ίδιος ο νεαρός σε back half της Ένωσης. Άνοιξε λοιπόν το σκορ επιτυχάνοντας το δεύτερο φετινό του τέρμα. Ο Τζουμπούλης και πάλι για τον Κόλεφ. Ο Κόλεφ θα πλασάρει, σώζει ο Ατματζίδης και ο Μανολάς. Έχει σφυρίξει πέναλτι όμως ο κύριος Ακελαρίου στην προσπάθεια του Ατματζίδη. Θεώρησε ότι ανέτρεψε τον Κόλεφ. Τώρα ο Σκάρα απέναντι στον Ατματζίδη και κάνει το 1-1. Είναι το έκτο γκολ του Σάσα Σκάρα. 1-1 το παιχνίδι ξαναρχίζει από την αρχή, από το 35ο λεπτό στη Νέα Φιλαδέλφεια. 36ο λεπτό έχει κερδίσει ένα φάουλ. Αρκετά φάουλ έξω και γύρω από την περιοχή του Ράμπουσης. Δεν τα έχει εκμεταλλευτεί. Τώρα κεφαλιά από τον Μανολά και το 2-1. Να εδώ ο Στέλιος Μανολάς που βγάζει τα κάστανα από τη φωτιά. Ένα μόλις λεπτό μετά από την ισοφάριση από τον Αδεσαϊκό, ο Στέλιος Μανολάς κάνει το 2-1. Πανηγυρισμοί και πάλι στις εξέδρες της Νέας Φιλαδέλφειας. Δεν χάρηκαν ούτε ένα λεπτό οι παίκτες του Τέλι Μπατάκη την ισοφάρισή τους επί ενός μεγάλου αντιπάλου. Ο Αδεσαϊκός που σημειωτέων προέρχεται από δύο σερή νίκες. Ο κύριος, κάτι συμβαίνει όμως εκεί, ο κύριος Ακελαρίου. Διαμαρτυρίες από τους παίκτες και τον πάγκο της ΑΕΚ. Ο κύριος Σακελαρίου έχει συγκεντρώσει τα πυρά και των οπαδών και των παίκτων της ΑΕΚ για δύο φάσεις που έγιναν μέσα στην περιοχή του Σκάρα. Και από ό,τι μπορώ να δω, κοιτώντας προς το κέντρο και στα πίσω μεριά της διάταξης της Ένωσης, πρέπει να είναι ο Ρέφιξ Αμπανάτζοβιτς αυτός που έχει αποβληθεί από τον κύριο Σακελαρίου. Λάθος του Ζουμπούλη, έδωσε την ευκαιρία στην Ένωση με τον Δημητριάδη να βγει μπροστά. Ενώ βγαίνει και ο Μητρόπουλος, του πέρασε την μπάλα, έχει τον Κουρκερέζ μπροστά του. Θα βγάλει ωραία πάσα για τον Δημητριάδη και το 3-1. Πριν συμπληρωθεί το 60 λεπτό, βρισκόμαστε στο 59ο. Η Ένωση μετά από έναν άψογο συνδυασμό Μητρόπουλου Δημητριάδη κάνει το σκορ 3-1. Φαίνεται να διασφαλίζει την νίκη της. Ο Μπορμπόκης πλασαριστά για τον Κασάπη. Ξανά ο Μπορμπόκης που θα σεντράρει για τον Μητρόπουλο. Πήρε την πρώτη κεφαλιά, έρχεται ο Αλεξανδρή στα ύψη. Μανολάς προωθείται. Έβγαλε για τον Τσάρτα, ωραία παλιά του. Είναι δύο παίκτες της Ένωσης και είναι ο Σταματής αυτός που θα κάνει το 4-1. Μόλις μπήκε ο Τσάρτας, δημιούργησε προϋποθέσεις για γκολ. Ήταν ο Αλεξανδρής και ο Σταματής μέσα στην περιοχή. Τελικά ο Σταματής ήταν αυτός που έγραψε το 4-1 στις καθυστερήσεις του παιχνιδιού. Έχουμε μπει ήδη στο 91ο λεπτό. 4-1 όπως φαίνεται θα είναι και το τελικό σκορ.